Πολίτες σεβαστοί, πρότιμες τάρτες, δεν θα ντραπώ σε εσάς να φανερώσω πόση αγάπη νιώθω για τον άντρα μου. Με τον καιρό και η συστολή ζήνη του ανθρώπου, δεν τα άμαθα από τους άλλους. Τη ζωή μου τα βάσανα θα πω, όσα χρόνια εκείνος ήταν στην τρία. Και πρώτα είναι μεγάλο κακό μες στο παλάτι μόνη, δίχως τον άντρα της να κάθεται η γυναίκα και όλο κακόπουρα να ακούει λόγια να έρχεται ο ένας και κατόπι ο άλλος. Χειρότερα από αυτόν να φέρνει νέα και όλοι μέσα στο σπίτι να φωνάζουν τη συμφορά. Also, if this man was receiving as many wounds as rumor kept channeling homeward, he has more holes to count pierced in him than a net. And if he had been killed as many times as the stories came, he would have had 3 bodies for sure, a second Geryon, and boast of getting 3 shares of earth as a great cloak on him from above. I do not speak of that below him, dying once in each of his forms. Because of malicious reports like those, there were many nooses hung high from my neck, from which others forcibly took and released me. Those are the reasons why our son Orestes is not standing with us here as he should. The security of our pledges to each other, and do not wonder at this. He is being brought up by the kindness of your war ally Strophius the Phocian. He warned me of disaster on 2 counts, both the dangers under Troy to yourself and the popular clamor amid anarchy with might, which might overthrow the liberation, and how it is natural to kick a man more who is down. Such a plea and excuse, I assure you, carries no deception. Κακοπάθαν τα μάτια μου, πολύ αγρυπνώντας, όταν για τη φωτιά σου τα μηνύματα θρηνούσα, που αφρόντιστα σβηστά από μέναν πάντα. Και στα όνειρά μου, απ' τα λαφρό ξυπνούσα του κολοπιού ζουζούνισμα, θωρώντας ποιότερες συμφορές για σένα πόσες θα γίνονταν την ώρα που κοιμόμουν. Και αφού όλα τούτα υπόφερα τα πάθη, με πρόσχαρη καρδιά μπορώ να κράξω τώρα τον άντρα αυτόν, σκύλο της στάλης, χοντρό σκηνή που σώζει το καράβι, γερό αντιστήλη ψηλής στέγης, τέκνο μονάκριβο για το γονιό, στους ναύτες στεριά που ανέλπιστα αντικρίζουν, μέρα λαμπρή που ξάνοιξε μετά την πόρα στο διψασμένο στρατοκόπο ανάβρα πηγής. Και είναι τρανή χαρά απ' της τύχης ολότερα να φύγει στο γραμμένο. Τέτοια καλωσορίσματα του αξίζουν. Ο φθόνος μακριά να φύγει, πλήθος οι περασμένες συμφορές μας. Τώρα, κατέβα από τα μάξια, αγαπημένε, το πόδι σου στη γη να μην πατήσεις της τρίας κουρσευτή και βασιλιά μου. Σκλάβες, τι αργείτε, αφού σας έχω δώσει την προσταγή να πλώσετε στο χώμα χαλιά για να περάσει. Ευθύς σας γίνει ο δρόμος, προσφυρόστρωτος και η δίκη σαν έλπιστους θαλάμους ας τον φέρει. Και όσο για τ' άλλα, η ξάχρυπνη φροντίδα με τους θεούς βοηθούς και με το δίκαιο της μοίρας θα τελειώσει τα γραμμένα.